Αδιάμη νομική σχολή. Φοιτητές εναντίον φοιτητών. Μέλη της παράταξης που πρόσκειται στη Νέα Δημοκρατία υποστηρίζουν τους συναδέλφους τους που θέλουν να δώσουν εξετάσεις και όπως λένε δεν μπορούν. Καταληψίες φοιτητές επιμένουν να κρατούν κλειστή τη σχολή και λένε ότι δέχθηκαν απρόκλητη επίθεση. Αποτέλεσμα, τραπεζάκια αναποδογυρισμένα, σπασμένες καρέκλες και μαυρισμένα μάτια. Περίπου 80 άτομα με ξύλα, με καδρόνια κτλ. Μπήκαν από την είσοδο της νομικής φωνάζοντας ήδη απ' έξω: θα σας σκοτώσουμε, θα πεθάνετε, δεν θα ξαναγίνει κατάληψη εδώ μέσα. Ήταν όλοι γνωστά στελέχη της ΔΑΠ. Ήμασταν εκεί για να δώσουμε το μάθημα. Το ζήτημα είναι ότι αποσυρθήκαμε ώστε να μην υπάρξουν βιοπραγίες. Το απόγευμα άρχισε η συνεδρίαση των συνδικαλιστών καθηγητών που αναμένεται να ανανεώσουν την απόφασή τους για συνέχιση της απεργίας, τραβώντας έτσι στα άκρα τη σύγκρουση με το Υπουργείο Παιδείας. Έχουμε λοιπόν μια νέα επίθεση της κυβέρνησης και εμείς θα αντιδράσουμε όπως αρμόζει, δυναμικά. Η Μαριέτα Γιαννάκου από τη Σπάρτη, όπου βρίσκεται για να θεμελιώσει τις νέες εγκαταστάσεις του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου, διεμήνυσε στους αντιδρόντες: δεν κάνουμε ούτε βήμα πίσω. Ο νόμος αυτός, ο νόμος πραγματικός νόμος πλαίσιο, δεν θα προχωρήσει απλώς, θα εφαρμοστεί με την πέραση. Ξέραμε από την αρχή ότι θα υπάρξουν τέτοιες αντιδράσεις. Και γνωρίζαμε επίσης ότι η μόνη συμμαχία της κυβέρνησης είναι με τον ελληνικό λαό και την κοινωνία. Η απώλεια της εξεταστικής και του εξαμήνου στα περισσότερα πανεπιστήμια θεωρείται πλέον δεδομένη, ενώ δεν φαίνεται κανένα σημάδι εκτόνωσης για να ανοίξουν τα πανεπιστήμια. Οι φοιτητές ξέρουν τι κάνουν, οι πανεπιστημιακοί ξέρουν πολύ καλά. Προσπαθούμε να περιφρονήσουμε ένα υπέρτατο αγαθό, το δημόσιο πανεπιστήμιο, το οποίο πρέπει να υπάρχει και του χρόνου. Συμβολική κατάληψη για λίγες ώρες έκαναν στην Βρυτανία του Πανεπιστημίου Αθηνών φοιτητές, οι οποίοι δήλωσαν ότι τη Δευτέρα θα επανέλθουν και θα εγκατασταθούν στο ίδιο σημείο, εμποδίζοντας τη λειτουργία κάθε υπηρεσίας του μεγαλύτερου πανεπιστημίου της χώρας. Είμαστε διατεθειμένοι να προχωρήσουμε, να χρησιμοποιήσουμε όλα τα μέσα που μπορεί να χρησιμοποιήσει το φοιτητικό κίνημα. Και κλεισίματα δρόμων και εθνικών οδών. Το νομοσχέδιο αυτό είναι αντιδραστικότατο. Διότι μετατρέπει επίσημα πια και πιο ολοκληρωμένα το πανεπιστήμιο σε ένα πελάτη των μονοπωλίων.